Καλησπέρα σε όλους, είμαστε εδώ για ακόμα ένα βίντεο. Αυτή τη φορά για μια καινούργια σειρά που θα υπάρχει στο κανάλι από εδώ και πέρα, που θα αφορά συζητήσεις για πραγματικά εγκλήματα. Είχα ξεκινήσει με την ιστορία των αδερφών Μενέντες, αλλά αυτή η σειρά θα είναι πιο αναλυτική και δεν θα μπορούσα να μην ξεκινήσω με το ρηφιφί του αιώνα, όπως λέγεται, που το τελευταίο διάστημα μας το θύμισε η Κοσμοτέ με την σειρά του Σωτήρη Τσαφούλια που έχει τον ίδιο τίτλο. Έκανα αρκετή έρευνα να φανταστείτε ότι τα έχω γράψει στο κινητό, οπότε θα με δείτε να το κοιτάω. Για να σιγουρευτώ ότι σας τα λέω σωστά, γιατί είναι πολλές οι πληροφορίες που μάζεψα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Στο ένα λεπτό. Αποκαλύφθηκε 21 Δεκεμβρίου του 1992. Μπήκαν στην τράπεζα και ανακάλυψαν την τρύπα και τη ληστεία που είχε γίνει στο υποκατάστημα της Τράπεζας Εργασίας στο Νέο Κόσμο, στην οδό Καλλιρόης 19. Χτυπήθηκαν 301 θηρίδες από τις 1151 που υπήρχαν. Το πιο παράξενο σε αυτό το ρηφιφί του αιώνα ήταν η ησυχία. Ούτε φωνές, ούτε ομηρίες, ούτε απειλές με όπλα, ούτε τίποτα. Μιλάμε για αριστοτεχνικά οργανωμένο σχέδιο. Το ποσό από την κλοπή ανέρχεται στα 5 δις δραχμές περίπου. Δώστε μου ένα λεπτό να σας πω την αντιστοιχεία σε ευρώ. Κάπου εδώ την έχω γραμμένη. Ένα λεπτάκι δώστε μου. Είναι τόσα πολλά που έχω γραμμένα που καταλαβαίνετε. Λοιπόν, το ποσό είναι 14,7 εκατομμύρια και το οποίο ποσό δεν επιβεβαιώθηκε ποτέ, μιας και μιλάμε για θηρίδες που στην ουσία δεν ξέρει κανείς τι έχουν μέσα παρά μόνο οι ιδιοκτήτες τους. Λέγεται ότι ακούγεται τουλάχιστον ότι από ό,τι έψαξα και εγώ, ότι μπήκαν μέσα από ένα φρεάτιο και έσκαψαν τούνελ για να βγουν στο κομμάτι με τις θηρίδες, με υποστηλώματα, με τα πάντα. Είναι κρίμα που δεν μπορώ να κάνω μοντάζ αυτή τη στιγμή για να σας δείξω πόσο οργανωμένο ήταν το τούνελ, μέχρι και πώς το λένε, αυτά τα υποστηλώματα που λένε είναι πολύ επαγγελματικά από ό,τι έχω δει φωτογραφίες. Δώστε με ένα λεπτό να δω τι άλλο έχω σημειωμένο, γιατί είναι πολλά. Όπως ήταν φυσικό, ενεργοποιήθηκε ο συναγερμός της τράπεζας, περάσαν περιπολικά, είδαν τι έγινε και το ρίξανε σε ευαισθησία του συστήματος ασφαλείας. Πράγμα καθόλου παράξενο, γιατί συνήθως
όταν δεν βλέπουμε κάτι το ρίχνουμε εκεί, ότι κάτι πέρασε, ότι κάτι έγινε. Και μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για το 1992 που δεν είχαν μπει, νομίζω, χωρίς να είμαι σίγουρος γιατί εγώ γεννήθηκα το 96, δεν είχαν μπει ακόμα, πώς το λένε, συστήματα παρακολούθησης της τράπεζας, δηλαδή να υπάρχουν κάμερες, οπότε δεν μπορούσαν να ξέρουν τι γίνεται. Από κάποια ρεπορτάζ που κατάφερα να βρω με αρκετό κόπο, θα έλεγα, γιατί δεν υπάρχουν και πολλά στιγμιότυπα από πώς το λένε, από τα ρεπορτάζ εκείνης της εποχής. Λένε ότι μία γυναίκα πήγε στις θηρίδες να πάρει κάτι, να αφήσει κάτι, αυτό δεν το θυμάμαι, και άκουσε κάποιους θορύβους, ωστόσο δεν ανέφερε κάτι. Εμένα αυτό μου ακούγεται λίγο περίεργο, απλά το αναφέρω να υπάρχει ως πληροφορία. Θα μου πείτε, διαβάζεις πολλά αστυνομικά? Ναι, διαβάζω, αλλά και εσάς δεν σας φαίνεται λίγο περίεργο όταν ακούς κάτι δεν το αναφέρεις, έστω και αν είναι ένα ποντίκι? Δώστε με ένα λεπτό τώρα να δω τι άλλο έχω γράψει. Σας είπα, βρήκαν τις θηρίδες 21 Δεκεμβρίου του 92 παραβιασμένες. Το 2020 αναφέρεται ότι μηχανικός υπέδειξε την είσοδο που είχαν φτιάξει οι δράστες, χωρίς να είμαστε σίγουροι. Σας είπα και πριν, σε πολλά site αναφέρεται ότι μπήκαν μέσα από φρεάτιο. Το 2024 αναφέρθηκε πάλι ότι στο ίδιο σημείο της καλλιρροής υπήρξαν δημοσιεύματα για καθίζηση που ξαναέφερε την ιστορία στην επικαιρότητα. Αναφέρεται, όπως είπα και πριν, ότι μπήκαν μέσα από φρεάτιο και πέρασαν στην τράπεζα έτσι ώστε να μπουν χωρίς να γίνουν αντιληπτοί. Είχαν βέβαια, αναφέρουν εις πέρας και κάποια πράγματα, δηλαδή να γκρεμίσουν την ενίσχυση από χάλιβα που είχε η τράπεζα. Άνοιξαν 301 θηρίδες, οι οποίες αναφέρεται χοντρικά ότι είχαν τη μαλφή και ομόλογα, και αυτά είναι που κλάπηκαν. Επειδή δεν γνωρίζουμε τι υπήρχε μέσα στην τράπεζα, μέσα στις θηρίδες, δεν μπορούσε να γίνει και η σωστή αποτίμηση. Έτσι. Τα περισσότερα όμως ήταν ιδιωτικά πράγματα, αντικείμενα, κοιμήλια, προσωπικά χαρτιά σε πολλές περιπτώσεις. Η υπόθεση έγινε μύθος γιατί δεν καταδικάστηκε ποτέ κανείς γι' αυτό. Στην ουσία είναι μια cold case της Ελλάδας. Να δω και εδώ για τους υπόπτους και τις καταδίκες τι έχω καταγράψει, να σας το πω ακριβώς. Δώστε με ένα λεπτό. Όπως είπα, δεν έχουν ταυτοποιηθεί οι δράστες. Υπάρχουν σε κάποια έγγραφα που δεν τα έχω στη διάθεσή μου αυτή τη στιγμή
ονόματα και καταγραφές ως συλληφθέντες, ωστόσο όχι για καταδίκες. Κάποια άλλα άρθρα μιλάνε για διεθνή ομάδα χωρίς να κλείνει το θέμα. Αυτό που σας είπα και στην αρχή, το πιο περίεργο και ταυτόχρονα τρομακτικό ήταν ότι δεν υπήρχε απειλή, δεν υπήρχε ομηρία, υπήρχε όμως πάρα πολύ υπομονή και πάρα πολύ ησυχία. Αυτό είναι που κράτησε το θρύλο και έγινε το ρηφιφί του αιώνα και έχει γίνει ένας μύθος πάνω στο θέμα αυτό. Δεν είναι λίγες οι φορές που στη σύγχρονη εποχή, πέρα από ρηφιφί του αιώνα, αναφέρεται και ως ελληνικό La Casa de Papel. Εσάς ποια είναι η γνώμη σας? Εγώ που το βλέπω στη σειρά είναι εξαιρετικό. Βέβαια εδώ έχουμε και τους λόγους για τους οποίους το έκαναν. Όταν διάβασα τα άρθρα και τα ρεπορτάζ ήταν ακόμα πιο συγκλονιστικό για μένα, διότι έγινε όλο αυτό. Δεν ξέρουμε ποιοι το έχουν κάνει και για ποιους λόγους. Οπότε μπορούμε κατά κάποιο τρόπο να είμαστε αντικειμενικοί και να πούμε ότι αυτό είναι το πιο περίεργο έγκλημα του αιώνα, γιατί είναι πράγματι περίεργο να υπάρχει τέτοια παραβίαση θηρίδων χωρίς να ξέρεις το λόγο. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση ακόμα και σήμερα και δεν ξέρω αν θα μάθουμε και ποτέ, που νομίζω όχι. Μετά από πόσα είναι, 34, 33, 34 νομίζω. 34 χρόνια μετά, σιγά μη μάθουμε τι έγινε, γιατί έγινε μάλλον αυτό που έγινε. Αυτό θα μείνει ως στη συνείδηση του κόσμου ως η πιο ήσυχη, θα πω, επιμένω στο ήσυχη ληστεία του αιώνα. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο αυτής της σειράς. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share, γιατί βοηθάει και εμένα και το κανάλι να ανέβουμε. Να το δουν και άλλοι, να ανταλλάξουμε γνώμες, να μου γράψετε από κάτω άνθρωποι που ζούσατε εκείνη την εποχή, να μου πείτε τι είπα σωστά, τι είπα λάθος, τι ήθελε διευκρίνηση, τι ζήσατε εκείνη την περίοδο και να κάνουμε μια πολύ ωραία και μεγάλη κουβέντα. Και που ξέρετε, αστυνομικά γράφω, ίσως καταφέρω κάποια στιγμή και να το λύσω, που λέει ο λόγος. Ναι, είμαι πάρα πολύ κατά κάποιο τρόπο κολλημένος θα πω με τα αστυνομικά και αυτό δεν μπορούσα να μην το κάνω βίντεο. Μην ξεχνάτε να πατάτε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα. Και να προσέχετε όταν κάνετε καταθέσεις σε μια τράπεζα ή όταν βάζετε κάτι στη θηρίδα. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται.